Ταξίδι είναι να φεύγεις, να χάνεσαι, να γνωρίζεις καινούριους τόπους, ανθρώπους, αρώματα, γεύσεις, τοπία όμορφα και να ολοκληρώνεις σαν άνθρωπος. Να γνωρίζεις και τον ίδιο στον εαυτό, τα όρια σου. Από όσο θυμάμαι τον εαυτό μου, από πολύ μικρός ταξιδεύα με τους γονείς μου με αυτοκίνητο, οδικός, στην Ευρώπη. Φεύγαμε δηλαδή, ταξιδεύαμε για 10-15 μέρες και νομίζω κάπως έτσι ξεκίνησε το όλο μικρόβιο, να το πω έτσι. Αργότερα ταξίδευα και μόνος μου, είτε με φίλους είτε με μεγάλες ή μικρές παρέες, μέχρι που κάποια στιγμή το έφεραν έτσι στις συγκυρίες και είχα βρεθεί στην Αθήνα αρχές καλοκαιριού. Δεν είχα κανονίσει τίποτα και αποφάσισα να φύγω ένα ταξίδι στο εξωτερικό μόνος μου με το μηχανάκι. Ήταν κάτι το οποίο το ήθελα πάρα πολλά χρόνια, δεν είχα τολμήσει να το κάνω γιατί άλλες φορές ήταν το οικονομικό, άλλες φορές με τρόμαζε η ιδέα ότι θα είμαι μόνος μου, δεν έτυχε να βρω με τους κατάλληλους ανθρώπους. Τέλος πάντων, χωρίς να το πολύ σκεφτώ, έφυγα, πέρασα τέλεια, με γνώρισα καλύτερα και από τότε τα τελευταία 6 χρόνια κάθε καλοκαίρι τυχαίνει και βρίσκομαι με το μηχανάκι είτε μόνος είτε με παρέα στο εξωτερικό. Γυρνώντας από το ταξίδι το πρώτο, αν θεωρήσουμε πρώτο αυτό που είχα κάνει με το μηχανάκι μόνος μου, ήταν σαν να είχα πάθει ίωση. Κόλλησα, ήθελα ξανά να ταξιδέψω. Δηλαδή, όλο το χειμώνα σκεφτόμουν πού θα ήταν το επόμενο. Ήταν όλο αυτό το... Κάθε μέρα βλέπεις καινούργια πράγματα, άλλους ανθρώπους, άλλες εικόνες, είσαι μόνος σου, δεν έχεις άγχος για τίποτα, ξεκινάς. Το μόνο σου άγχος είναι πού θα κοιμηθείς όταν βραδιάσεις, τίποτα άλλο. Και πας όπου σε πάει ο δρόμος. Αυτά τα αρώματα, η εναλλαγή των πολιτισμών, των λαών, μπορεί να βρέχει, μπορεί να βγάλει ήλιο, η μυρωδιά του βρεγμένου χώματος. Όλο αυτό είναι που με κάνει μάλλον να ξαναταξιδέψω. Έχω ταξιδέψει και μόνος μου και με παρέα. Το καθένα έχει τη χάρη του, είναι διαφορετικό τελείως το συναίσθημα. Το μόνος σου είναι ωραίο γιατί έχεις απόλυτη ελευθερία. Με παρέα είναι αλλιώς όμως γιατί μπορείς να μοιραστείς αυτά που ζεις. Αν με ρώταγες τι θα επέλεγα, επιλέγω με παρέα. Γιατί το μόνος σου κάποια στιγμή μπουκώνεις. Είναι πολλά παιδιά που ταξιδεύουν μόνα τους, τους θαυμάζω, γιατί το ξέρω πως είναι. Όταν όμως, ας πούμε, έρθει η νύχτα και είσαι γεμάτος από εμπειρίες της ημέρας, θες να τα πεις. Προσωπικά δηλαδή μπουκώνω να τα έχω μέσα μου, θέλω να τα βγάλω. Και ακόμα και το να γελάσεις όταν είσαι μόνος σου είναι δύσκολο, γιατί δεν μπορείς. Δηλαδή να γελάσεις δυνατά, όχι μέσα σου. Μια πολύ έντονη στιγμή που θυμάμαι ήταν σε αυτό το πρώτο το ταξίδι στην Αυστρία. Εγώ είχα πάει, όπως σου είπα, σχεδόν ανοργάνωτος. Είχα μαζί ένα sleeping bag από αυτά που χρησιμοποιούμε στην Ελλάδα το καλοκαίρι, ίσα-ίσα για το κρύο στο καράβι. Δεν είχα ψάξει να δω τι θερμοκρασίες έχει η Αυστρία, οπότε νυχτώνει κάποια στιγμή. Εγώ είχα βρεθεί σε ένα κάμπινγκ δίπλα σε μία λίμνη και πιάνει ένα κρύο το οποίο πέρναγε από παντού, δεν μπορείς να φανταστείς. Είχα μπει μέσα στο sleeping bag, η υγρασία με είχε τσακίσει. Άρχισα να φοράω ό,τι είχα, εσωθερμικά, το μπουφάν της μηχανής, διπλές και τριπλές κάλτσες, το παντελόνι της μηχανής, το sleeping bag από πάνω. Ό,τι έβρισκα το είχα φορέσει. Παρ' όλα αυτά πάλι πέρναγε. Δηλαδή ήταν μια κατάσταση, φυσικά δεν κοιμήθηκα. Την άλλη μέρα τα ίδια, μέχρι που κάποια στιγμή βρήκα ένα κατάστημα, αγόρασα ένα sleeping bag της προκοπής και μετά βέβαια ξεκίνησαν οι βροχές, όπου αποδείχθηκε ότι η σκηνή έβαζε νερά. Οπότε πάλι είχα άλλα θέματα, αλλά σαν έντονο ήταν το κρύο. Ναι, έχω αλλάξει σαν άνθρωπος, το νιώθω. Είναι όλο αυτό, νομίζω είμαι πολύ πιο ευγενικός, πιο ήρεμος. Έχω μάθει να εμπιστεύομαι πιο πολύ τους ανθρώπους, γιατί έτσι μου δείξαν έξω. Μεγαλώνοντας σε ένα πολύ μεγάλο αστικό κέντρο, με είχαν μάθει ότι όλοι θέλουν να σε βλάψουν, ότι μην ανοίξεις την πόρτα σου, κλείδωσε 2 και 3 φορές το βράδυ, κλείς τα μπατζούρια. Βγαίνοντας από το safe zone, ας πούμε,
ανακαλύπτεις ότι δεν είναι έτσι τα πράγματα. Ότι υπάρχουν άνθρωποι που ακόμα είναι ευγενικοί, που θα σου ανοίξουν το σπίτι τους να σε ταΐσουν, να σε κοιμήσουν, να σε βοηθήσουν σε μια δυσκολία που τυχόν να αντιμετωπίζεις. Μπορεί από το πιο μικρό μέχρι κάτι πολύ μεγάλο, ας πούμε, δεν ξέρω. Έμαθα επίσης να απολαμβάνω στοιχεία της φύσης, κάτι το οποίο προσπερνάμε στην καθημερινότητά μας, δηλαδή ένα ηλιοβασίλεμα. Έμαθα να παρατηρώ τη φύση, να αντιλαμβάνομαι αλλιώς τα πράγματα. Κορύφωση θα μπορούσαμε να πούμε, κάθε ταξίδι έχει ένα προορισμό, θέλοντας και μη, έστω κι αν είναι πάρα πολλές μέρες, ξεκινάς για να πας κάπου, να φτάσεις τέλος πάντων κάπου. Όταν θα φτάσω σε αυτόν τον προορισμό, νιώθω ότι ολοκλήρωσα κάτι, αλλά είναι σαν να βλέπεις μια ταινία μικρού μήκους την ώρα που έχεις φτάσει, γιατί φυσικά έχει και το γυρισμό που είναι άλλες τόσες εμπειρίες, αλλά οι εμπειρίες που έχεις αποκομίσει την ώρα που φτάνεις στον προορισμό σου, νομίζω ότι έχω φτάσει το limit up του ταξιδιού. Νομίζω δεν θα σταματήσω να ταξιδεύω, ό,τι και αν συμβαίνει στη ζωή μου, είτε οικονομικοί λόγοι μπορεί να με κρατήσουν να μην μπορώ να κάνω μεγάλο ταξίδι ίσως, αλλά θα κάνω κάποιο μικρότερο, όπως και να έχει. Μπορεί η οικογένεια κάποια στιγμή να με μπλοκάρει λίγο, αλλά και πάλι θα κοιτάξω να ταξιδέψω μαζί με την οικογένεια. Η μόνη αλλαγή ίσως είναι το μέσο, δηλαδή έχοντας οικογένεια μπορεί να μην μπορώ να ταξιδέψω με μοτοσυκλέτα που κάνω τώρα, θα είναι με αυτοκίνητο ή με κάποιο αεροπλάνο ή οτιδήποτε. Βέβαια νομίζω ότι περνώντας τα χρόνια το μικρόβιο αυτό θα ξαναβγεί, σαν το γεροντοέρωτα, δηλαδή η αγάπη για τη μοτοσυκλέτα δεν θα φύγει ποτέ, οπότε μπορεί να σταματήσω για κάποια χρόνια και στα 60 ή όσο αν αντέχω να καβαλάω να ξαναέρθει στην επιφάνεια αυτό και να αρχίσω πάλι από την αρχή. Σε 15 χρόνια ευελπιστώ καταρχήν να έχω οικογένεια, γιατί είμαι της συντροφικότητας. Αυτό που θα ήθελα θα ήταν να νιώθω γεμάτος, με πολύ περισσότερες εμπειρίες από τα ταξίδια μου από ό,τι έχω τώρα και να μπορώ να διηγηθώ στα παιδιά μου όλα αυτά που έχω ζήσει. Να τους δώσω ένα κίνητρο να ξεκινήσουν και αυτά να ταξιδεύουν, είτε μαζί μου, είτε αργότερα μόνα τους. Νομίζω ότι ήμουν από τους πρώτους χρήστες που αρχίσαμε να χρησιμοποιούμε το Live Trips. Μ' άρεσε πάρα πολύ, δηλαδή όταν ήταν ακόμα και στα αρχικά στάδια και επειδή μ' αρέσει να πειραματίζομαι, από το πρώτο ταξίδι ξεκίνησα και το χρησιμοποιούσα. Και αυτό που συνειδητοποίησα ήταν γυρνώντας, γιατί δεν είχα δει ακριβώς πώς λειτουργεί, ότι όταν έκατσα πια στο σπίτι μου και άνοιξα τον υπολογιστή, ήταν όλες οι φωτογραφίες που είχα τραβήξει πριν ακόμα επεξεργαστώ το δικό μου υλικό. Ήταν ανεβασμένο ήδη σε μια σελίδα και μπορούσα να μπω να τις δω και να έρθουν πάλι στο μυαλό μου εικόνες που ζούσα πριν λίγες μέρες. Και άνθρωποι της οικογένειάς μου, αλλά και φίλοι πολλοί, περιμένουν πώς και πώς να ξεκινήσω πάλι ένα ταξίδι και να μπουν στο Live Trips να παρακολουθούν live που βρίσκομαι. Αυτή είναι η μαγεία του Live Trips, ότι ουσιαστικά ζούνε το ταξίδι μαζί σου.